σαν το GamerGR εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Συγκεκριμένα θα παίξουμε Skywars σε έναν server. Μάλλον θα βάλουμε link στο description, το ID. Ναι. Και να έχω μια ερώτηση. Ναι. Γιατί μας έγινε έτσι? Wait. Γιατί είναι όλοι κολλημένοι πάνω μου. Δίκιο έχεις. Οκ, παιδιά, πάμε να αλλάξουμε και skin εννοώ. Και μόλις επιστρέψουμε, θα επιστρέψουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε και όπως βλέπετε έχουμε τα skin. Οπότε, πάμε first person και μην ξεχάσεις τι θέλεις να πεις. Ναι, αυτό. Πρώτον, παιδιά, γιατί άλλαξες και πήρες το skin μου? Τι λες τώρα, πλάκα? Έχεις το skin μου, δεν σου κάνω πλάκα. Ναι, καλά, χαιρέτα μας. Τι λες, μωρέ? Ναι, σε βλέπω με το skin μου. Για κοίτα λίγο τον εαυτό σου. Τον είδε. Τι? Οκ, δεν πειράζει, είναι ένα περίεργο βίντεο αυτό. Πρέπει να ξέρετε το skin του, πρέπει να το έχουμε ξαναπεί, να το έχουμε ξαναδείξει το skin του. Οπότε σίγουρα θα το ξέρετε. Όχι, δεν το έχουμε ξαναδείξει. Οκ, τέλος πάντων, έχει το skin του Captain Panes. Μην τον πείτε κλέφτη, αλλά το έχει αλλάξει, το έχει βάλει ακουστικά και ένα D από πίσω. Δεν ξέρουμε γιατί είναι αυτό το glitch, μπορεί μόλις μπούμε στο παιχνίδι και ξαναβγούμε από το Skywars να ξεκολλήσει. Ωραία. Για έλα εδώ. Ωραία, επιτέλους. Join fast. Ωραία. Αρχίζουμε σε 20 δευτερόλεπτα. Καλό αυτό. Πηδάω συνέχεια, με βλέπεις? Πηδάω συνέχεια, με βλέπεις? The game starts now. Good luck. Εγώ, όπως φαίνεται, δεν έχω καλή αρχή. Εγώ έχω iron sword, arrows, όχι bow, αλλά leather chestplate, φαγητό και πολλά blocks. Εγώ θα είμαι χάλια, πάω στοίχημα. Εγώ θα είμαι πολύ καλός στο στοίχημα. Βασικά εγώ θα είμαι τέλειος ως στοίχημα. Όπως πάντα. Εγώ είμαι χάλια. Ως στοίχημα. Οκ, πάμε πολλά στοιχήματα σήμερα. Φιλικά βέβαια. Τζόγος. Είμαστε τζογανόροι. Πάμε στοιχήματα. Λοιπόν, να βάλω το chestplate. Εγώ κυριολεκτικά δεν είμαι καθόλου καλός. Για να δούμε. Οκ, βελτιώθηκα. Το παίρνω πίσω. Θα βάλω αυτό εκεί. Ναι, το θέμα είναι εγώ... Βασικά το βάλω εδώ, συγγνώμη. Δεν βρίσκω το chest μου. Έχει θέσει το λόγο. Το καινούργιο το chest. Το chest. What is the chest? Μόνο το πάνω chest βρήκα. Και εκεί εμποδίζει, σοβαρά τώρα. Οκ, τέλος πάντων. Πού θα το βάλω? Το βάλω εδώ. Ποιο? Το λόγο. Αυτό το λόγο. Δεν σε βλέπω. Δεν πειράζει. Επειδή έχω κατεβεί κάτω. Έχω κατεβεί κάτω. Οκ. Λοιπόν. Και ένα έξτρα chest εδώ. Καλό map. Πόσα chest έχεις? Έχει πολλά chest εδώ. Ναι, εγώ δεν έχω κανένα. Σοβαρά? Βρήκα ένα μόνο. Μόνο ένα. Έχει και κάτω, έχει και... Ναι, δεν το βρήκα. Οκ, τζάμπα το πήρα αυτό. Επίσης, τα block φεύγουνε. Να πάρει. Έπεσες? Όχι, αλλά το ανακάλυψα. Φοβάμαι φύγει το μπλοκ. Γι' αυτό πρέπει να το κάνεις αργά. Έρχομαι σε σένα. Ξέρεις που είμαι? Ναι. Φίλε, τα μπλοκ είναι σπαστικά όταν φεύγουν. Είναι λόγω lag αυτό. Ή bug. Λοιπόν, τέλος πάντων. Δεν πέσαμε. Έπεσες?
Όχι. Απλώς με σκότωσε ένας. Βλέπεις, είμαι πολύ τυχερός σήμερα και δεν πεθαίνω. Δεν πεθαίνω ποτέ. Μάλιστα. Κύριε τυχερέ. Thanks για τα blocks. Επίσης, παιδιά, έχουμε κάνει τόσες προσπάθειες και έχω πεθάνει σε όλες. Λοιπόν, Δηλαδή, τόσες προσπάθειες να κάνουμε ρεκόρ. έχουν βρει, ναι. Iron Sword. Oh yeah. Άντε να αλλάξω γρήγορα την πανοπλία. Πού το είδατε αυτό? Να. Το είδαμε. Παιδιά, σοβαρά το είδατε. Είχα ένα iron... Οκ. Είχα ένα iron... πώς το λένε? Iron helmet και μόλις το έβαλα εξαφανίστηκε. Οκ. It disappeared. Πόσο lag έχει ο server, πραγματικά. Πολύ. Πόσο lag έχει και κάνει τέτοια bug. Έχει πολλά γενικά πράγματα. Thanks για το δωρεάν bow και arrow. Πού τα βρήκες? Σίγουρα παιδιά, εδώ. Ελπίζω, παιδιά, αυτό να μην το ακούτε. Ήρθα από την κουζίνα μου. Έτρωγα. Μπράβο ρε εσύ. Ανακοίνωσε το κιόλας σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, να σας πω τι έχει τον τρόγα, θα τη λέτε. Θα μας πουν γύφτους. Οκ. Λοιπόν, έτρωγα μια πίτσα με πεπερόνι και μουστάρδα. Καλά, εντάξει. Ψωμί έτρωγα με μέλι και το βουτέρο σε γάλα. Και πάλι. Αυτό, είδατε, είμαι πλούσιος. Μπορώ να αγοράσω ψωμί και γάλα και μέλι. Σταμάτα να λαγκάρεις. Εγώ, τι σε φταίω μόνο πλάκα. Όχι, ο σερβερ. Σταμάτα να λαγκάρεις σε μένα, ρε. Εσύ λαγκάρεις, όχι εγώ. Ο σερβερ να σταματήσει να λαγκάρει. Το επόμενο που θέλω να ακούσω είναι να με πετάξει ο σερβερ και να μου πει πετάχτηκε σε λόγο hack. Πόσο θέλω να το ακούσεις αυτό? Το επόμενο που θέλω να ακούσω είναι για να τρελαθώ. Το cool map, το οποίο είναι απέσιος. Okay. Επίσης, είχα σκεφτεί και κάτι άλλο εκτός από challenges, τι μπορούμε να παίξουμε. Έχεις μια εφαρμογή με maps για το Minecraft? Είναι πολύ δύσκολο να παίξεις όταν παίζεις στο Pocket Edition. Τώρα μου έδειξε. Επειδή έχουμε μια εφαρμογή που θα κατεβάζουμε maps. Να το. Έφτιαξε το skin. Νάτος. Εδώ είναι ο τυπάς. Έχει αλλάξει τα ακουστικά όπως βλέπετε και το D από πίσω. Ωραία. Ευτυχώς έφτιαξε. Το βίντεο αυτό θα είναι μάλλον κανένα 20 λεπτό, 15 λεπτό. Γιατί τώρα πόσο έχει τραβήξει? 8. 8 λεπτά. Μπες γρήγορα. Δεν συμπήκες? Ναι. Γρήγορα. 10 από 12. 11, 12. Τι λες μωρέ, 2 στους 16 είναι. 11 έως 12. Αντέλα. Δεν έχω πει σε άλλο. Ωραία, βγαίνω. Ολέ. Λοιπόν, όπως έλεγα πριν, θα κατεβάσουμε κάποιο map και θα το παίξουμε. Επίσης, επί τη ευκαιρία, εγώ φτιάχνω ένα map. Όπου να είναι τελειώνω. Θα το βάλω, μόλις το τελειώσω, θα το ανεβάσω. Και θα βάλω και το κανάλι μου. Για να έχουμε viewers. Για τους viewers, ρε γαμώτο. Δεν με αφήνει να κουνηθώ. Θα βγω από το σερβερ. Ναι, καλύτερα να μην βγεις και πολύ, γιατί εμένα δεν με αφήνει να μπω. Οκ, ξαναμπαίνω. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη αν αυτό το βίντεο είναι βαρετό και complicated, δύσκολο, περίπλοκο. Επίσης, μπορείς αυτό το βίντεο να παίξουμε και κάτι άλλο. Γιατί... μπαίνει κάτι. Ωραία, δεν θα παίξουμε κάτι άλλο. Είδατε που με γκαντέμεις.
Θα παίξουμε μόνο Minecraft. Επειδή Δεν το εννοώ αυτό, λέω... ρε βλάκα, εννοώ survival games ή κάτι τέτοιο. Θα παίξουμε μόνο Skywars. Μείνε σε ένα σημείο κι εσύ, σε βλέπω. Ωραία. Σε βλέπω. Πάμε. Σε 3, 2, 1, πάμε. Εγώ έχω ήδη μπει. Κι εγώ μπαίνω. Μπήκα. Είναι 5 από 8, σωστά. Ναι. Ωραία. Πήδα μία, μπας και σε βρω. Πήδα. Τη βάλω και τώρα. Α, Εσύ λαγκάρεις. είσαι εκεί πέρα. Όχι, δεν λαγκάρω. Μπας και με βλέπεις το βάθο. Α, σε βλέπω. Να, γεια. Γεια. Με είδες. Έχουμε αρχίσει. Όχι. Όχι. Α, τότε γι' αυτό. Οκ. Θα αρχίσουμε γύρω στο μισό λεπτό ή ένα λεπτό ή μισό, ή άμα μπουν άλλα 6 άτομα. Ωραία, παιδιά. Θα αρχίσω το βίντεο μόλις αρχίσουμε. Και όπως βλέπετε δεν γίνονται πολλά, οπότε τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, επιστρέψαμε και συνεχίζουμε. Ναι, sorry που είπα τι έγινε, γιατί δεν ήξερα ότι επιστρέψα. Συγγνώμη, πραγματικά. Είμαι χιλιοβρίσετε. Λοιπόν, 19 arrows, χωρίς bow όμως. Ναι, και εμένα μου συμβαίνει αυτό. Είναι λίγο θλιβερό, αλλά δεν πειράζει. Καλή καρδιά. Δεν έχω βρει και τίποτα φοβερό. Ένα stone pickaxe το καλό μου και ένα gold pickaxe, αλλά είναι απέσιο. Έχω καλά πράγματα. Μπορώ να σου δώσω μερικά, αν έρθεις. Έχω axe, έχω βασικά gold axe. Λοιπόν, θα βάλω λίγο την πανοπλία, μπας και μου επιτεθεί κανείς. Έχω και iron sword. Για κάποιο λόγο έχω πολλά πράγματα gold. Δηλαδή έχω gold sword, gold pickaxe, gold, πώς το λένε τέτοιο, axe. Ναι. Άρα έχεις πολλά gold πράγματα. Μήπως είσαι golden armor? Όχι. Αλλά έχω gold helmet. Hey! Lag. Σε σκότωσε. Όχι, δεν με σκότωσε ακόμα. Τώρα με σκότωσε. Φίλε, έχει φοβερό lag. Λοιπόν, παιδιά, συγγνώμη για αυτό. Μην ανησυχείς, είμαστε το ίδιο πράγμα. Βγήκες. Ναι. Ωραία, γεια. Κάτσε λίγο, ρε. Γιατί έχω κατασέψει την οθόνη μου. Disconnected from server. Οκ, ξαναμπες. Ξαναμπήκα. Unable to connect to world. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνω pause αυτό το βίντεο. Συγγνώμη για τα πολλά pause, απλά το Minecraft έχει τρελαθεί σήμερα. Το Minecraft έχει κυριολεκτικά τρελαθεί σήμερα. Και μόλις το φτιάξω θα ξαναρχίσω. Οκ. Μέχρι τότε, bye. Το αρχίσαμε. Λοιπόν, παιδιά, αρχίσαμε και όπως βλέπετε ακόμα είμαι κολλημένος. Ναι, εγώ πήρα iron sword και iron leggings και leather chest plate. Oh my god. Τα πάω πολύ καλά. Και μόλις άνοιξα το πρώτο chest και τώρα πάω στο δεύτερο. Λοιπόν, επίσης, σας είπαμε για το... Νομίζω σας είπαμε για το texture pack. Ναι, πρέπει να θα κάνουμε ένα texture pack και θα κάνω κι εγώ ένα map. Τέλος πάντων, εγώ βγαίνω για λίγο. Βγαίνω μέχρι να με αφήσει να μπω. Το texture pack, για να σας πω τι παίζει με το texture pack. Θα σας πω πρώτα αυτό το texture pack και θα λέγεται λογικά Pixel Craft. Έπεσα. Okay. Θα λέγεται λογικά Pixel Craft και θα το ανεβάσουμε κάποια στιγμή. Κάπου. Κάποτε. Τέλος πάντων, πάνω στην ώρα έπεσες. Για έλα εδώ. Δεν έχω... Λαγκάρω τόσο πολύ. Επιτέλους λαγκάρει και κάποιος ακόμα εκτός από μένα. Για έλα εδώ. Βγαίνω και ξαναμένω, περίμενε. Έλα τώρα. Λοιπόν, πού είσαι? Κάτσε, δεν έχω ξαναμπεί. Τώρα ξαναμπήκα. Μπέρς. Σε βλέπω. Μου πέσε το κινητό. Έχεις σταματήσει το βίντεο? Όχι.
Sorry viewers. Sorry. Επίσης ευχαριστούμε αυτόν τον τύπο που έγραψε το τελευταίο, νομίζω στο brand new intro ήταν αυτός που έγραψε το comment. Το brand new intro που έγραψε sick video. I think you're... πώς το είπε. I believe you're a good YouTuber. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτό το παιδί. Η παιδί μη ενήλικας ήταν. Δεν μας νοιάζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτόν τον τύπο. Θα το κάνουμε subscribe. Τουλάχιστον εγώ θα το κάνω. Αρκεί να μας πει το κανάλι του, αν έχει YouTube κανάλι, δηλαδή με βίντεο. Μπορούμε να πατήσουμε πάνω. Άμα σου έχει γράψει σχόλιο θα έχει κανάλι, απλώς δεν θα έχει στείλει βίντεο, οπότε θα πάμε να γράψουμε. Οκ, τέλος πάντων. Αυτό μου το έγραψε στο Google Scene, γι' αυτό. Επίσης, παιδιά, όποιος θέλει sub for sub, μπορεί να το πει. Ναι. Subscribe for subscribe. Μπορεί να το πει και εμείς θα το κάνουμε subscribe. Don't worry. Πήδα συνέχεια για να δω που είσαι. Εσύ που είσαι, ας πούμε. Πηδάω συνέχεια. Είμαι στο parkour. Τι? Έχω ήδη μπει εγώ. The game starts now. Good luck. Okay, yes. I believe I can fly. I can touch the sky. Πέθανα. Λοιπόν. Που στο καλό είσαι εσύ. Από εκεί σε 3, 2, 1, αν με άφηνε κιόλας. Περίμενε. 3, 2, 1, πάμε. Ωραία. Μπήκες 10 στο 12 σε 2 άτομα. Λοιπόν, προλαβαίνουμε άλλο ένα game, συγγνώμη. Και ας ελπίσουμε ότι θα προλάβω το outro. Το outro. Αρχίσαμε. Λοιπόν, κάνω λίγο pause το βίντεο. Για λίγο. Γιατί? Κάνω λίγο pause. Okay. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε έχω πεθάνει. Επειδή μόλις έκανα pause, πέθανα. Και ξανακάνω pause μια στιγμή, συγγνώμη. Λοιπόν, ξαναεπέστρεψα, είχα μια δουλίτσα και πάλι συγγνώμη που κάνω συνέχεια pause. Ναι, αυτό είναι λίγο με τα pause. Ναι. Πολύ περίεργο. Τέλος πάντων. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Και αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα comment και ένα subscribe για να ξέρετε πάντα τα νέα του καναλιού. Επίσης, έχω Google Scene. Μπορείτε να πάτε να τσεκάρετε τα νέα βίντεο που ανεβάζω και εκεί και ό,τι γράφω. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε live σε λίγες μέρες στο Twitch. Δεν είναι 100% σίγουρο όμως. Δεν έχουμε βρει ακόμα τρόπο, δυστυχώς. Επίσης, γράψτε στα comment τι παιχνίδι μπορεί να θέλετε να παίξουμε ή πώς κάνουμε live stream στο Twitch. Φύγει από μπροστά μου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο και ελπίζουμε να σας άρεσε. Bye!